Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Χεστήκαμε αδέρφια. Διακόπτουμε αυτόν τον δίσκο για να μεταδώσουμε έκτακτο δελτίο Θιέλης που θα ισχύσει από σήμερα το πρωί μέχρι ο Θεός να βάλει το χέρι του. Βρε, δεν με χαίρεστε που θα ξανασχοληθώ εγώ μαζί σας, τσογλάνια. Από την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία ανακοινώνεται ότι ισχυρό ρεύμα ανατιμήσεων θα πλήξει τη χώρα, προερχόμενο από το Υπουργείο Εμπορίου και με κατεύθυνση προς την κεντρική λαχαναγορά Αθηνών, τη Δημοτική Αγορά Πειραιά, εκενώσεις Βόθρονο Φαταούλας, Γραφείο Τελετών Το Καλό Ταξίδι και τις άλλες δημοκρατικές δυνάμεις. Το χαμηλό, πολύ χαμηλό, μιλάμε για πάρα πολύ χαμηλό και τα χαμηλά βαρομετρικά δηλαδή του Ταμείου της Τράπεζας της Ελλάδος δημιουργεί ένα κενό από κάτω μας που εξελίσσεται ραγδαία σε κυκλώνα, ο οποίος θα μας πάρει και θα μας σηκώσει, και μην τον είδατε, μην τον απαντήσατε τον Κίτσο, το Λεβέντη, τον Καραμπουζουκλή. Άνεμοι αισιοδοξίας δεν προβλέπεται να πνεύσουν. Κι αν πνεύσουν, χαμάρι δεν θα τους πάρουμε, γιατί μαύρη τη νύχτα στα βουνά, στους κάμπους πέφτει χιόνι, πέφτει χιόνι, πέφτει κι άλλο χιόνι, παγώσανε τα μας και πώς να τα ζεστάνουμε. Πέφτει η θερμοκρασία, πέφτει ο ένας απάνω στον άλλον, πέφτει η δραχμή, πέφτει η πείνα, πέφτει η AIDS, πέφτει το εγάλεο. Πέσαμε μούτσο που λέγε το τραγούδι. Μας την πέσανε μεγάλε που λέω κι εγώ. Τσοβόλα πεινάμε. Πέσε να σε φάμε που λέει ο λαός. Πως γίνεται και δεν έχουμε πέσει ακόμα, λέει ο Ανδρέας. Όπου να είναι πέφτου, λέει ο Μητσοτάκης. Και τελικά προβλέπετε ότι όλοι θα πάμε ή από πέσιμο ή από χέσιμο. Εν τω μεταξύ, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, μετεωρολόγος κ. Κούρτης, διέψευσε ότι επικρατεί τρικυμία εν κρανίο στα μέλη του Κισίμ και του Κισέα και επανέλαβε τις προβλέψεις του Πρωθυπουργού Αρχιμετεωρολόγου κ. Παπανδρέου ότι παρά τους λοιμούς, σεισμούς, καταποντισμούς, ανατιμήσεις, διατιμήσεις, υποτιμήσεις, αναδομήσεις και τα λοιπά καιρικά φαινόμενα που έπληξαν τη χώρα την τελευταία εξαετία, σύντομα, όπου να είναι, εκεί και τότε, σε 3 τέρμενα, Ρουφακέρχεται, περίμενε Μανώλη, Ντουμ, Σπύρο, Σπέρο, οι συνθήκες σύντομα θα αλλάξουν και προβλέπεται να έρθουν ακόμα καλύτερες μέρες, καλύτερες γραβιέρες, καλύτερες γκαζιέρες, καλύτερες ζαρδετιέρες, καλύτερες κουνουπιέρες και καλύτερες τρελοπαντιέρες, περήφανα νιάτα, τιμημένα γυρατιά της πατρίδας του. Αν δεν το πάει για βροχή, μάλλον θα χιονίσει. Καλύτερα. Μπας και δούμε καμιά άσπρη μέρα με το Πασόκ.